Έλα Σούζη, πάμε καμιά βόλτα. Καλά, θα πας με τη μικρή. Όχι μαμά, δεν θέλω. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Καλά, εντάξει. Μικρή τέλειωσε, μεγάλη τέλειωσε από το μπάνιο. Όχι ακόμα μαμά. Εσύ δεν θα το πας βόλτα τη Σούζη, εγώ πρέπει να κοιμήσω το νερό και να το ταΐσω. Δεν ξέρω. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Εγώ πάντως θέλω να δω τηλεόραση και να κοιμηθώ. Θα πάω λίγο στον αστυνόμο να δω τι γίνεται. Εντάξει, γεια. Και θα λέτε, πού είναι ο άλλος? Όχι, πού είναι ο άλλος αστυνόμος? Θα τα αλλάξω. Πού είναι? Εγώ τώρα κάνω βίντεο. Τρόμαξα. Γεια. Για να δω κάποιος στη φυλακή. Είναι κανείς? Κανένα, δεν πιάσατε. Εμένα γιατί μου έκλεψε την τσάντα κάποιος? Δεν ξέρω ποιος. Μου έκλεψε τη τσάντα της μάνας μου. Πού είναι αυτός για να τον πιάσει? Είναι σε ένα παλάτι ροζ. Νάτι. Είναι κρυμμένη. Πάτε γρήγορα. Πηγαίνετε γρήγορα. Εγώ πάω σπίτι μου. Φοβάμαι. Γεια σας. Γεια. Να πιάσω. Κάνε κρύο. Μέσα στη ζέστη. Ωραία. Γρήγορα. Πρέπει να είμαστε σε όλα κρυμμένα τα πράγματα. Γιατί θα μας τα κλέψουν. Γρήγορα. Γεια σας, θα τα πούμε στα άλλα βίντεο. Βίντεο κάνουμε. Καλά.